Γεια σας παιδιά, χαιρετίσματα σε όλους, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Σήμερα θα δείτε ένα καινούριο βίντεο το οποίο έχει να κάνει με το χώρο εδώ πέρα. Το βλέπετε εδώ πέρα, είναι ένα μέρος το οποίο κάνουμε στην θάλασσα. Βγαίνουμε εδώ. Αυτό είναι που σας έλεγα, το καγιάκ που θα υπάρχει. Το βλέπετε εδώ πέρα. Ένα πάρα πολύ ωραίο μέρος το οποίο θα κάνουν και ωραίο παραμύθι. Να το και εδώ πέρα είδαμε εδώ. Το βλέπετε εδώ πέρα πώς είναι όλα τα πράγματα. Κοιτάξτε εδώ, χορεύουν εδώ πέρα. Διασκέδαση. Να σας δείξω πώς διασκεδάζει ο κόσμος στη Ταϊλάνδη. Αυτό είναι στο resort που είδαμε πριν. Σίγουρα δεν καταλαβαίνετε τα τραγούδια, αλλά δεν πειράζει. Κοιτάξτε εδώ. Κοιτάξτε εδώ, ένα ωραίο μέρος το οποίο πάει εδώ. Θα δούμε τα πάντα όλα. Προσέξτε εδώ πέρα ποιο είναι το σκηνικό εδώ πέρα. Είχαμε έρθει στην αρχή φυσικά, από ό,τι βλέπετε εδώ. Να το και το pushback, αυτό είναι που τραβάει όλο αυτό το σύστημα εδώ που βλέπετε εδώ πέρα. Κοιτάξτε εδώ, όλο αυτό το τραβάει αυτό το πράγμα εδώ. Να το. Εδώ είναι η διασκέδαση παιδιά. Εδώ είναι το μέρος που περνάνε ωραία στην Ταϊλάνδη. Έτσι. Αυτό που σας έδειξα πριν με τα σπιτάκια που ήταν σε ένα άλλο βίντεο, που ήταν τα σπιτάκια μέσα στο νερό, έτσι γίνεται μια οργάνωση εδώ πέρα και διασκεδάζει ο κόσμος πηγαίνοντας γύρω γύρω στο νερό. Αυτό είναι μια λίμνη, ριάκι, δεν ξέρω πώς μπορούμε να το ονομάσουμε. Κοιτάξτε εδώ, τώρα εδώ θα καλέσουν και αετό, το οποίο για να δείτε ότι καλούν και αετούς εδώ πέρα για να έρθουν να πετάξουν. Κοιτάξτε εδώ, θα ταΐσουν αετό και θα έρθουν να ταΐσουν αετούς. Κοιτάξτε εδώ, θα πετάξουν φαγητά. Μισό λεπτάκι να δείτε τώρα εδώ τι θα γίνει. Να το. Περιμένετε να δείτε τους αετούς. Να το, πετάνε πάνω ψηλά. Δεν ξέρω αν τους βλέπετε. Το νόημα σε όλο αυτό το σκηνικό είναι ότι πάνε όλο αυτό το ριάκι. Κοιτάξτε εδώ, να το. Όλο αυτό το ριάκι εδώ πέρα θα πάει γύρω γύρω με μουσικούλα. Έχουν βάλει μουσικούλα, διασκεδάζουν. Έχουν πάρει μπυρίτσες, ποτάκια, αναψυκτικά, νερά, ό,τι χρειάζεται για να κάνεις έναν κύκλο, να σου μείνει αξέχαστο το μέρος, έτσι. Και πάμε ξανά στο ίδιο μέρος που ήμασταν, για να δείτε πόσο ωραία περνάνε εδώ πέρα. Κοιτάξτε εδώ, μέρος. Πραγματικά απίστευτη διασκέδαση, μοναδικό μέρος. Να το εδώ πέρα μέσα στα νερά, έχουν από όλα εδώ, χαιρετάνε. Να το, κοιτάξτε εδώ, χαιρετάνε όλους. Ξαναπάμε πιο πίσω, να δούμε το μέρος. Να και το μέρος εδώ. Διασκέδαση καθαρή για όλους. Βλέπουνε και διασκεδάζουν. Να το. Χορός, διασκέδαση. Παιδιά, αυτό ήθελα να μοιραστώ μαζί σας. Αυτή την εμπειρία η οποία είναι μοναδική παιδιά. Να έρθετε εδώ να διασκεδάσετε. Καλή συνέχεια σε όλους παιδιά. Με υγεία για όλους. Να είστε καλά παιδιά. Γεια σας.